Και γεια σας παιδιά, σήμερα ένα βίντεο με εδώ πέρα θα παίξω Fortnite, σήμερα θα παίξουμε Fortnite. Δεν θα παίξουμε Fortnite, όσοι δεν το ξέρετε, είναι ένα παιχνίδι με όπλα, με όπλα. Είναι ένα παιχνίδι με όπλα, όσοι δεν το ξέρετε. Εγώ είμαι καλός στο παιχνίδι. Το ξέρω εσείς. Τώρα τι να παίξω, reload, τι να παίξω. Πάμε να δούμε πρώτα το pass. Πάμε να δούμε πρώτα το pass. Το pass τι έχει. Ναι. Εδώ. Τι έχουμε, 100. Έχουμε κάτι κάτω. Έχουμε πραγματάκια. Οκ, εγώ θα πάρω από κάτω. Θα πάρω όλα. Τι είχαμε όλα αυτά. Εντάξει. Οκ, πάμε να παίξουμε. Ωραία, μπήκαμε. Παιδιά, μπορώ να σας κάνω και gift, δεν έχω τώρα βίβα. Εδώ. Αυτός παιδιά που μιλάει είναι ο μικρός μου αδελφός. Πες γεια Στέφανα. Αυτός παιδιά είναι ο μικρός μου αδελφός. Πες γεια Στέφανα. Παιδιά αυτός είναι 2 χρονών, δεν ξέρει να μιλάει. Δεν ξέρει να μιλάει πολύ καλά, αλλά δεν πειράζει. Εμείς τώρα πρέπει να παίξουμε Fortnite, Στέφανε. Παίξουμε Fortnite, το κατάλαβες? Ξέρεις το Fortnite? Ναι. Παιδιά, μπορώ να σας κάνω και gift. Έχω το boogie bob, να. Και μπορώ να σας κάνω. Εδώ πρέπει να μου πείτε πώς σας λένε. Μπορείτε να μου πείτε πώς σας λένε. Και σας κάνω gift. Όταν έχω και τα V-Bucks μου. Το έχω. Οκ. Έλα ρε. Τώρα περιμένουμε να μπούμε, γιατί δεν μπαίνει. Όχι, μην πατήσεις το cancel, Στεφάνα. Δεν πρέπει cancel τώρα. Όχι, δεν πρέπει cancel. Δεν πρέπει cancel. Δεν πατήσεις. Όχι, πουθενά μην πατήσεις τίποτα. Έλα. Τι γιατί ρε βρε, δεν πρέπει να πατήσεις κάτι. Μπαίνουμε. Οκ, μπαίνουμε. Πάμε λίγο. Τα έχει φύγει τώρα. Αυτό, δεν θέλω να κάνω πάνω κίνηση. Είναι αυτό. Γιατί δεν μπαίνει, πάμε, μπήκαμε, ναι, μπήκαμε. Πάμε λίγο, παιδιά, έχω ξεχάσει να παίζω, έχω ξεχάσει να παίζω, παιδιά. Οκ, έχω ξεχάσει να παίζω πολύ.
Εγώ πέφτω εδώ. Έχω ξεχάσει να βάζω. Α, έτσι βάζω. Βελάκι, πώς βάζεις? Έχω ξεχάσει να βάζω βελάκι τα πάντα. Καλά, αυτό είναι από άλλα account. Από το Play ξέρω παίζω καλύτερα. Αυτό είναι από το tablet. PlayStation ξέρω να παίζω καλύτερα. Οκ. Και αυτό. Κολλάει και λίγο, κολλάει. Κοντουσά, πάμε. Κάπως έτσι νομίζω πάμε στο inventory. Θυμάμαι, ναι. Κολλάει ρε. Τι γίνεται? Άστο λίγο, ρε Στεφανή. Οκ. Πέτα το. Δεν το χρειάζομαι. Άτομο μου. Ω, γιατί έχω simple ρε. Γιατί έχω simple, κατά λάθος, δεν το είδα. Έχω simple, γιατί καλά και με simple. Παιδιά, δεν είμαι hacker, σας ρωτήσω. Δεν είμαι hacker, δεν ξέρω μου είχε aimbot, τα έχω στο settings αυτά. Δεν είμαι hacker, Οκ. Και είναι αυτό, οκ. Δεν είμαι hacker αυτό. Δεν είμαι hacker. Κάτσε πάνω να βγάλω λίγο το simple edit. Settings, ROM, building reading. Πηγαίναμε παλιά. Τι πηγαίναμε, όχι, ας το λίγο. Κανένα ένα simple. Κάτσε λίγο ρε φίλε. Simple edit. Εδώ. Off. Εδώ το έχω βγάλει, ωραία, ναι. Ωραία ρε, τι γίνεται ρε. Χαίρομαι πολύ εγώ που παίζω και από tablet. Θα κάνει edit. Καλά, τι να κάνουμε. Παίξω από το PlayStation. Εγώ τα πάθουν όλοι. Κάτσε, όχι. Bueno. Δεν είμαι hacker. Δεν ξέρω, το έχει μόνο το aimbot. Και λοιπόν τώρα, έχει pump, ωραία. Εγώ πάντα παίρνω αυτό εδώ το όπλο. Και μείνει. Να το. Full box. Όχι.
και μία φορά. Γιατί άλλο ένα. Δεν πειράζει. Δεν περιμένουμε. Όχι, μην πάνε στο γκεν. Μ' αρέσει. Όχι, εδώ. Το drop μου είναι εδώ. Αλλά πριν ο άλλος που έχει σκότωσε. Τυχαία. Οκ. Μετά αυτό. Πάνω αυτό. Πάμε εδώ. Δεν κάνει το edit. Δεν κάνει. Δεν έχω αφήσει καθόλου. Βασικά είναι λίγο άλλο. Αυτά είναι τα παιδιά. Το βίντεο δεν γίνεται.